Μπράβο. Γιαγιά, εσύ αυτά θα τα καθαρίσεις. Αυτά είναι συναγρίζα. 3 κιλά. Τρίτη. Και η άλλη τον λίγη Είναι λίγο πιο μικρή αυτή. 2.300. 2,5 είναι. 2.200. Ναι, κύριε Άννησα. Του λέω του Μαζί. πριν έρθουν. Λέω μωρή Γαμίλα, του λέω θα κάνει τζετ σήμερα, θα κάνει τζετ σκι. Ναι, ναι, ναι. Γιατί με τούτα κάνουμε τζετ σκι. Ναι, Πώς είσαι μην τρυπηθείς, παιδάκι μου. Τι να τρυπηθεί τώρα για να τρυπηθεί. ό,τι και να κάνει δεν καταλαβαίνει τίποτα. Πάρε ένα τηλέφωνο κοντάκι. Δεν παίρνω κανένα τηλέφωνο. Όποιος ήθελε να σε ερχότανε. Να, αυτός με πήγε, αυτός με είδε, αυτός με γλέντισε. Λέγε, είμαι ο Σάρας. Λέγε, είμαι ο Σάρας. Ναι, Άξιος παραπάνω. άξιος. Δεν θα γύσε. Και πού είσαι στην τσέρα σου, η Αντώνη. Συγγνώμη που σας έβγαλα από τα πόδια.